Γεια σας! Το σημερινό μάθημα απευθύνεται σε μαθητές του Δημοτικού και συγκεκριμένα στην πρώτη και στη δευτέρα τάξη. Σήμερα λοιπόν θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε αντιγραφή και επικόλληση χρησιμοποιώντας την επιλογή ελεύθερης μορφής. Στόχος μας είναι να φτιάξουμε έναν ουρανό γεμάτο από αστέρια. Ξεκινάμε λοιπόν επιλέγοντας αρχικά το αστέρι και στη συνέχεια το κίτρινο χρώμα. Έρχομαι στο κέντρο της οθόνης περίπου, κάνω κλικ σε ένα σημείο και κινούμε διαγώνια μέχρι να δημιουργηθεί ένα μεγάλο αστεράκι. Στη συνέχεια βλέπουμε το πλαίσιο που εμφανίζεται γύρω από το σχήμα. Αυτό σημαίνει ότι μπορώ να μετακινήσω το αστέρι μου σε όποιο σημείο θέλω. Και αν κάνω κλικ έξω από το πλαίσιο, το αστέρι κολλάει στην σελίδα που βρίσκεται από πίσω. Παίρνω το κουβά και κάνω κλικ μέσα στο αστέρι. Έχει κυτρινήσει, έχει βαφεί όλο το αστέρι. Θέλω όμως να του κάνω και μία φατσούλα. Έτσι, γι' αυτό το λόγο παίρνω την έλλειψη, μαύρο χρώμα. Κάνω ένα ματάκι εδώ πέρα. Αν δεν μου αρέσει η θέση του, μπορώ να το μετακινήσω όπου θέλω στην οθόνη και ένα ματάκι εδώ. Αν το ματάκι είναι πολύ μεγάλο, μπορείτε να πιάσετε τη γωνίτσα του σχήματος και να την μικρύνετε. Άμα είναι πολύ μικρό και δεν σας αρέσει, αρχικά μπορείτε να το μετακινήσετε με τα βελάκια αν θέλετε σε κάποιο σημείο, αλλά αν δεν σας αρέσει καθόλου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την ανέρεση. Το πλέγιστο βελάκι επάνω αριστερά στη γωνία. Χρησιμοποιούμε λοιπόν πάλι τον κύκλο να κάνουμε ένα δεύτερο μάτι, το βάζουμε σε μια καλή θέση και τέλος φτιάχνουμε έναν κύκλο, όχι πολύ μεγάλο, όχι πολύ μικρό, περίπου προσέχουμε να είναι τόσο μεγάλος ώστε να χωράει τα δύο ματάκια. Εμφανίζεται πάλι το πλαίσιο, κάνω κλικ απ' έξω. Τώρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε την επιλογή με λίγο διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, κάνω κλικ στην επιλογή και κάνω κλικ επάνω και αριστερά από το κύκλο. Κάνω κλικ και σέρνω το ποντίκι μου. Προσπαθώ να επιλέξω μέσα στο πλαίσιο μόνο τον μισό κύκλο. Αφήνω το κλικ. Βλέπετε ότι έχει επιλεγεί η λευκή περιοχή και ένα κομμάτι του κύκλου. Αυτό το κομμάτι το σέρνω και το πάω στα αριστερά της οθόνης. Με τον ίδιο τρόπο κάνω κλικ έξω από το ημικύκλιο και κινούμε διαγώνια. Αυτό εδώ είναι το χαμογελάκι μου. Μπορώ να το πάρω και να το μεταφέρω σε μια θέση μέσα στο αστέρι. Έχουμε μάθει από προηγούμενο μάθημα ότι επειδή ακριβώς έχουμε επιλέξει και τη λευκή περιοχή, μετακινείται και αυτή μαζί με το σχήμα. Μπορούμε όμως από τις ρυθμίσεις της επιλογής να πούμε ότι θέλουμε να είναι διαφανής η επιλογή μας και με αυτόν τον τρόπο εξαφανίζεται ότι υπάρχει λευκό. Έχουμε βάλει και το χαμογελάκι μέσα στο αστέρι, παίρνουμε το κουβά και βάφουμε τα δύο μάτια. Από παλαιότερο μάθημα έχουμε μάθει τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να φτιάξουμε πολλά αστέρια. Το δείχνουμε λίγο γρήγορα. Πατάμε πάνω στην επιλογή, πάμε επάνω και αριστερά από το αστέρι, κάνουμε κλικ και κινούμαστε διαγώνια. Βάζουμε δηλαδή όλο μας το αστέρι μέσα στο πλαίσιο που δημιουργούμε. Στη συνέχεια πατάμε αντιγραφή όσες φορές θέλουμε. Η περιοχή που βρίσκεται μέσα στο πλαίσιο μαζί με το αστέρι αντιγράφεται στην περιοχή της μνήμης RAM του υπολογιστή μου. Και τώρα μπορώ να κάνω επικόλληση. Κάνοντας λοιπόν επικόλληση, έρχεται το αστεράκι από τη μνήμη του υπολογιστή και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να τοποθετηθεί σε όποιο μέρος της οθόνης επιθυμούμε. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε πάλι επικόλληση. Πιάνουμε τη γωνίτσα του πλαισίου και μπορούμε να δημιουργήσουμε ό,τι αστέρια θέλουμε σε ό,τι μέγεθος επιθυμούμε.
Έστω ότι εμείς θέλουμε να επιλέξουμε το μικρό αστεράκι και να φτιάξουμε πολλά μικρά αστέρια. Θα παρατηρήσετε το εξής. Αν προσπαθήσω να κάνω κλικ και να επιλέξω μόνο το μικρό αστέρι, δυστυχώς επιλέγονται και άλλα κομμάτια από τα γύρω αστέρια. Και τι πρόβλημα θα μας δημιουργήσει αυτό? Ότι θα κάνουμε αντιγραφή και επικόλληση, αντιγράφονται μέσα και κομμάτια από τα γύρω αστέρια. Αυτό βέβαια δεν είναι σωστό, γι' αυτό κάνουμε ανέρεση και θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτή τη φάση μία άλλη ρύθμιση της επιλογής, η οποία είναι η επιλογή ελεύθερης μορφής. Κάτι δηλαδή σαν λάσο. Πάμε να δούμε. Βλέπετε ότι έχει αλλάξει εδώ πέρα το κουμπάκι. Τώρα λοιπόν μπορώ να κάνω κλικ σε οποιοδήποτε σημείο επιθυμώ, χωρίς όμως να είμαι μέσα στο αστέρι, και χωρίς να αφήσω το κλικ μου μετακινώ το ποντίκι μου ζωγραφίζοντας μία περιοχή γύρω από το αστέρι. Όταν είμαι έτοιμος αφήνω το ποντίκι μου και αμέσως παρατηρώ ότι πάλι δημιουργείται ένα πλαίσιο. Αν θα πατήσω αντιγραφή, δεν θα πάει στη μνήμη του υπολογιστή μου όλη η περιοχή που είναι μέσα στο πλαίσιο, θα πάει μόνο αυτή η περιοχή που έχω κυκλώσει. Πώς μπορώ να το καταλάβω αυτό? Αν θα κάνω επικόλληση, έρχεται μόνο αυτό που έχω βάλει μέσα στην κυκλική περιοχή. Τώρα μπορώ να κάνω επικόλληση και να βάλω όσα μικρά αστεράκια επιθυμώ. Κατ' επέκταση όμως υπάρχει και ένας άλλος τρόπος να γεμίσω τον ουρανό με μικρά αστεράκια, και αυτός είναι ο εξής. Χρησιμοποιώ αυτό που έμαθα με την επιλογή ελεύθερης μορφής, έρχομαι σε 2-3 αστέρια που είναι κοντά το ένα άλλο, κάνω λοιπόν κλικ και επιλέγω όχι ένα αστέρι αλλά 2 ή 3 μαζί. Προσέχω βέβαια να μην κόψω κάποιο αστεράκι. Όταν σχεδόν έχω κλείσει τον κύκλο μου, αφήνω το κλικ και κάνω αντιγραφή και επικόλληση. Τέλος, αν επιθυμώ, μπορώ να κάνω και ένα άλλο κόλπο. Παίρνω λοιπόν το κίτρινο χρώμα και κάνω έναν κύκλο, κλικ απ' έξω, και ακόμα έναν κύκλο, τον οποίο θέλω να το βάλω να ακουμπάει στο μεγαλύτερο μέρος του με τον προηγούμενο κύκλο που έκανα. Κάνω κλικ απ' έξω, παίρνω στη συνέχεια τον κουβά και βάφω το φεγγάρι γκρίζο. Την υπόλοιπη περιοχή μπορώ να τη βάψω κίτρινη και στη συνέχεια λευκή. Επίσης μπορώ να πάρω το μαύρο χρώμα, τη γραμμούλα, και να προσπαθήσω να ενώσω τα δύο άκρα του υπόλοιπου κύκλου που είχα αφήσει να περιμένει εδώ. Παίρνω τον κουβά, κάνω κλικ μέσα και βάφω μαύρο το καπέλο που θέλω να χρησιμοποιήσω. Επιλογή ελεύθερης μορφής. Επιλέγω την περιοχή που βρίσκεται γύρω από το καπέλο. Προσέχω να μην βάλω κάποιο άλλο αντικείμενο μέσα σε αυτή την περιοχή. Και στη συνέχεια κάνω κλικ μέσα στο καπέλο και το μεταφέρω στο μεγαλύτερο αστεράκι. Αυτός λοιπόν είναι ο μπαμπάς των αστεριών. Τώρα έχω περισσότερο χώρο για να βάλω αστεράκια, οπότε πάλι επιλογή ελεύθερης μορφής, επιλέγω τα αστέρια που θέλω, αντιγράφω και επικολλώ. Και ξανά. Και ξανά, μέχρι να γεμίσει ο ουρανός. Τέλος, θέλω να βάψω τον υπόλοιπο ουρανό. Δυστυχώς όμως τα χρώματα που υπάρχουν στη ζωγραφική
δεν είναι καλά για ουρανό. Ακόμα και αν πάρω λοιπόν το MOV, θα δω ότι δεν ταιριάζει σε αυτό που θέλω να κάνω. Θα πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε το δικό μας χρώμα. Πατάμε επεξεργασία χρωμάτων, επιλέγουμε αρχικά το μπλε, γιατί ο ουρανός είναι μπλε, και επειδή θέλουμε να είναι νυχτερινός ουρανός, το κάνουμε όχι ανοιχτό, αλλά σκούρο. Κάνω λοιπόν κλικ κάπου εδώ σε αυτό το σημείο, προσέξτε μην έρθετε πολύ κάτω για να μην γίνει τελείως μαύρο. Δημιουργείται εδώ ένα σκούρο μπλε, το οποίο το προσθέτω στα αγαπημένα μου χρώματα, το επιλέγω και πατάω OK. Τώρα λοιπόν μπορώ με το κουβά να βάψω τον ουρανό μπλε σκούρο. Έχουμε τελειώσει, δεν ξεχνάμε όμως να αποθηκεύσουμε τη φωτογραφία μας, τη ζωγραφιά μας. Γι' αυτό το λόγο πατάμε αρχείο, αποθήκευση ως, πατάμε επιφάνεια εργασίας και εδώ γράφουμε το όνομα που θέλουμε να δώσουμε στη ζωγραφιά μας. Για παράδειγμα, προτείνεται να χρησιμοποιήσουμε στο αποθήκευση ως, ακριβώς από κάτω, το JPEG, γιατί έτσι συνήθως πιάνει λιγότερο χώρο η ζωγραφιά μας στον υπολογιστή μας. Πατάμε αποθήκευση και είμαστε έτοιμοι. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας.